Φίλοι και φίλες, γεια σας! Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μία μοναδική εισαγωγή για τον τίτλο του βίντεο μας, με το βίντεο να εμφανίζεται μέσα από το κείμενο. Θα κάνουμε λοιπόν ένα zoom through text. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Πάμε λοιπόν στους τίτλους και βρίσκουμε έναν υπότιτλο. Επέλεξα τον Basic 6 και τον σέρνουμε στην timeline ακριβώς στο σημείο αυτό που βλέπετε. Πάμε στην παλέτα χρωμάτων, βρίσκουμε το μαύρο, το βάζουμε ακριβώς από κάτω από τον τίτλο. Αλλάζουμε τη γραμματοσυρά, αλλάζουμε το μέγεθος, και γράφουμε το κείμενο που θέλουμε. Κάνοντας κλικ στο παράθυρο προεπισκόπησης βλέπουμε ότι αν μετακινήσουμε τον υπότιτλο δημιουργείται ένας σταυρός. Αυτό μας δείχνει ότι είναι ακριβώς στο κέντρο. Επόμενη μας κίνηση είναι να πάμε στο εικονίδιο αυτό και να βγάλουμε μία φωτογραφία. Στη συνέχεια σβήνουμε τον τίτλο και το χρώμα από την timeline και κατεβάζουμε την φωτογραφία στο σημείο αυτό που βλέπετε. Κάνουμε δεξί κλικ πάνω στη φωτογραφία και επιλέγουμε το crop and zoom. Διαφορετικά η άλλη επιλογή που έχετε είναι να πάτε στο εικονίδιο αυτό. Το πατάμε και πάμε στο pan and zoom. Κάνουμε κλικ στο end και στο τετράγωνο που δημιουργείται το μικραίνουμε και το βάζουμε στο κέντρο. Ακριβώς εδώ. Πατάμε OK και στη συνέχεια πάμε να βρούμε το βίντεο που θέλουμε να τοποθετήσουμε και το βάζουμε ακριβώς κάτω από τη φωτογραφία. Μικραίνουμε το βίντεό μας κατά αυτόν τον τρόπο, όχι ακριβώς ίσια με τη φωτογραφία, αφήνουμε λίγο παραπάνω και κάνουμε διπλό κλικ πάνω στη φωτογραφία. Πατάμε στο βελάκι αυτό για να μας ανοίξουν οι επιλογές και εκεί που λέει normal εμείς επιλέγουμε το multiply. Ας δούμε τώρα τι φτιάξαμε. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε κι εσείς να τα καταφέρετε. Αν συναντήσετε δυσκολίες, αφήστε σχόλια και θα απαντήσω. Εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας.